combatir bombas, pero nada pueden bombas. Donde sobra el corazón, hay candela, si donde sobra el corazón, hay candela, queremos resistir, hay candela, queremos resistir, hay candela, pero aquí combatimos, prometemos resistir, hay candela, prometemos resistir, hay candela, prometemos resistir, hay Όλοι σήμερα στις 6.30 ώρα στα προπήλαια τη διαδήλωση ενάντια της απολύσης και την ανεργία. Να βάλουμε φραγμό στην ασυδοσία των εργοδοτών. Να ανατρέψουμε την πολιτική του μνημονίου. Όλοι σήμερα στη διαδήλωση που οργανώνεται από τη Συνέλευση των Εργαζομένων στα Ελληνικά Γράμματα, από το Σύλλογο Υπαλλήλων Βιβλίου Χάρτου Αττικής, από το Συντονισμό Πρωτοβάθμιων Σωματείων Ιδιωτικού και Δημόσιου Τομέα και από την Επιτροπή Αλληλεγγύης στον αγώνα των εργαζομένων στα Ελληνικά Γράμματα. Σήμερα στη διαδήλωση ενάντια της απολύσης και στην ανεργία. Όλοι σήμερα στη συγκέντρωση στα προφίλια και στη διαδήλωση που θα ακολουθήσει μετά. Οι δυνάμεις του συστήματος έχουν ανοίξει όλα τους τα χαρτιά. Το ερώτημα είναι τι κάνουμε εμείς, οι εργάτες, οι άνεργοι, οι νεολαίοι. Θα πειθαρχήσουμε στην πολιτική του κεφαλαίου, θα υποταστούμε όπως προτείνει η συνδικαλιστική μας ηγεσία, θα ανεχτούμε το ανεργατικό προκλόμ, αυταπατώμενοι ότι μπορούμε να την βολέψουμε ατομικά. Η κυρίαρχη πολιτική δεν αφήνει καμιά χαραμάδα για τέτοιες αυταπάτες. Με μαζικό, αποφασιστικό και πρακτικό τρόπο να αρνηθούμε να πληρώσουμε την κρίση τους. Να κάνουμε την οργή μας για τα δισεκατομμύρια που τους χαρίζουν δύναμη κρούσης με το κράτος, την κυβέρνηση και τους εργοδότες. Να κάνουμε την αγανάκτησή μας δύναμη σύγκρουσης και ανατροπής. Όλοι σήμερα στη διαδήλωση που οργανώνεται από τη Συνέλευση των